είναι πιο κατάλληλοι να μιλήσουν. Εγώ μιλάω από αυτά που βλέπω. Εδώ βλέπω συμμετοχή, βλέπω πολύ ωραίες εκθέσεις, βλέπω έναν κόσμο ο οποίος συμμετέχει, είναι πολιτικοποιημένος, ενδιαφέρεται, θέλει να ακούσει καλή μουσική, να δει ωραία πράγματα, να διασκεδάσει, να μιλήσει, να συζητήσει, να συμμετάσχει και νομίζω ότι είναι πολύ ωραία αυτό. Για τα σημερινά γεγονότα κάτι? Τα σημερινά γεγονότα είναι μια πολύ μακρά ιστορία. Δεν λέγονται μονολεκτικά. Εγώ αυτό που βλέπω ότι με όλα αυτά που γίνονται γίνεται πιο επιτακτική ανάγκη να φύγει αυτή η κυβέρνηση, να απαλλαγεί η χώρα από την Τρόικα και τα μνημόνια και αυτός είναι ο δρόμος για να αντιμετωπίσουμε και τη Χρυσή Αυγή και για να